Της φύλακης στα σίδερα του πρώτου επάλ-ζωγράφου. Καθόμαστε, ταξίνουμε και πίνουμε δυο μπάφους. Καθόμαστε, το παίζουμε κάγκουρες του λουμπάγκου. Του σχολείου τα παιδιά, κάποιοι πολλοί φωνάζουν. Καθόμαστε και φεύγουμε, κοπάνες παραβιάζουν. Καθόμαστε και κάνουμε webex και μας κράζουν. Πώς ακόμα, πόσο θα μπω σε κόμμα. Κάδουσαν, ατείναξαν πόρτες σε κομμάτια. Και να τελειώσουμε νόημα δεν υπάρχει. Σε λίγο και να φύγουμε, τσιγαρίλα πάει στράφη. Πρώτο επάλ-ζωγράφου, δεν θα καταρρεύσει. Πρώτο επάλ-ζωγράφου, ο μπάφος θα σ' αρέσει. Πρώτο επάλ-ζωγράφου, πώς ακόμα πια. Της φύλακης στα σίδερα δεν τα αντέχω πια.